Γεια σας αγαπητοί μου φίλοι, σήμερα φτιάχνουμε τα πιο αφράτα νηστίσιμα πατατοπιτάκια με γρήγορο σπιτικό φύλλο που γίνεται ελαστικό και τραγανό χάρη στο ανθρακούχο νερό και μία πεντανόστιμη γέμιση πατάτας που λιώνει στο στόμα. Θα δεις βήμα-βήμα πώς να ανοίξεις εύκολα το φύλλο χωρίς μίξερ, χωρίς αναμονές και χωρίς κόπο. Και ξεκινάμε με το ζυμάρι, βάζοντας ένα μεγαλύτερο μπολ ανάμιξης σουρωτί, το ελαιόλαδο, το ξύδι και το αλάτι. Ανακατεύω και κοσκινίζω μέσα το αλεύρι. Σχεδόν όλο το αλεύρι. Ανακατεύω. Αφού το ανακάτεψα, αρχίζω και το ζυμώνω με το χέρι. Βάζω το ζυμάρι πάνω στη ξύλινη επιφάνεια και αρχίζω και το ζυμώνω με τα χέρια. Αν βλέπουμε ότι το ζυμάρι μας βγαίνει λίγο σφιχτό, συμπληρώνω λιγάκι το λαδάκι και ζυμώνω. Ζυμώνουμε περίπου 5 λεπτά. Πέρασαν 5 λεπτά που το ζυμώνω το ζυμαράκι. Βλέπετε ότι δεν κολλάει καθόλου στα χέρια. Δείτε πόσο είναι καλά ζυμωμένο. Κάνω ένα μπαλάκι και το βάζω πάλι μέσα στη λεκάνη. Σκεπάζω και αφήνω να ξεκουραστεί 30 λεπτά. Μέσα σε μία φαρδιά κατσαρόλα κόβω τις πατάτες. Αυτό το τρόπο. Για να βράσουν πιο γρήγορα. Τα σκεπάζουμε με νερό. Βράζουμε μέχρι να ετοιμαστούν. Ετοιμάζουμε το κρεμμύδι. Ετοιμάζουμε και το φρέσκο κρεμμυδάκι. Ψιλοκόβουμε και αυτό. Ετοιμάζουμε και το άνηθο. Βάζουμε ελαιόλαδο, τόσο για να σκεπάσουμε το πυθμένα. Περίπου 80 ml. Έχει ζεσταθεί το λάδι και αραδιάζουμε μέσα τα κρεμμύδια που έχουμε ετοιμάσει. Το ξερό και το χλωρό κρεμμυδάκι. Και το σοτάρουμε μέχρι να μαραθούν, να γυαλίσουν και να πάρουν λιγάκι χρώμα. Τσεκάρουμε τις πατάτες μας, είναι έτοιμες, έχουν βράσει και το σουρώνουμε. Σουρώνουμε τις πατάτες και τις αφήνουμε μέσα στο σουρωτήρι μερικά λεπτά για να αποβάλουν όλα τα υγρά, να μην έχουμε περιττά υγρά όταν θα φτιάξουμε τη γέμιση. Σας δείχνω πώς έχει μαραθεί το κρεμμύδι, το κλείνω και αφήνω λίγο να ηρεμήσει. Μεταφέρω τις πατάτες μέσα σε ένα μπολ. Αρχίζω και το πολτοποιώ με αυτόν τον τρόπο. Δεν είναι απαραίτητο να είναι λίες και βελούδινες σαν το μπουρέ και κομματάκια να έχει μικρά. Δεν μας πειράζει καθόλου αυτό. Έχω πολτοποιήσει τις πατάτες. Προσθέτω μέσα τα κρεμμύδια. Μαύρο πιπέρι, αλάτι, ρίγανη, κουρκουμά και μουστάρδα. Ανακατεύω όλο αυτό πολύ καλά. Δοκιμάζω το αλάτι. Αν χρειάζεται προσθέτω. Είναι έτοιμη η γέμιση. Και πριν αρχίσουμε και φτιάχνουμε την πίτα μας, βάζουμε το φούρνο να προθερμαίνεται στους 160 βαθμούς στον αέρα. Έχει περάσει η ώρα και έχει ξεκουραστεί το ζυμαράκι μου. Το βγάζω στην επιφάνεια ξύλινη. Βλέπετε πόσο μαλακό έχει γίνει. Το επόμενο βήμα είναι να μοιράσουμε το ζυμαράκι μας στα δύο ίσα μέρη. Ισιώνουμε αυτά τα δύο κομμάτια.
Μοιράζω αυτά τα δύο κομμάτια, το κάθε ένα κομμάτι, στα 6. Και βγήκανε 12 κομμάτια. Το κάθε ένα να κάνουμε ένα μπαλάκι, συνηθισμένα πράγματα, το ξέρετε πολύ καλά. Ρολάρουμε. Βλέπετε ότι δεν χρειάζεται τίποτα, ούτε αλεύρι να έχουμε από κάτω, ούτε στα χέρια μας, γιατί δεν κολλάει καθόλου το ζυμάρι. Λοιπόν, και με αυτόν τον τρόπο φτιάχνω όλα τα υπόλοιπα κομμάτια. Είναι έτοιμα τα μπαλάκια, σκεπάζουμε για 10 λεπτά για να ξεκουραστούν. Πέρασαν 10 λεπτά, το ζυμαράκι μας ξεκουράστηκε και τώρα θα αρχίζουμε να φτιάχνουμε την πίτα μας. Καταρχήν σας δείχνω το ταψί που θα χρησιμοποιήσω, είναι αυτό, μήκος 36, ρίχνω λίγο λαδάκι, απλώνω και αφήνω στην άκρη. Πάνω στην ξύλινη επιφάνεια βάζω λίγο corn flour και παίρνω το πρώτο μπαλάκι. Όσο θα δουλεύω το πρώτο μπαλάκι, τα υπόλοιπα να είναι σκεπασμένα. Ανοίγουμε ένα φύλλο παραλληλόγραμμο στο μήκος του ταψιού που θα χρησιμοποιήσουμε. Το φάρδος του φύλλου πρέπει να είναι γύρω στα 15-16 εκατοστά. Άρα, εφόσον φτιάξαμε το φάρδος, το ανοίγουμε τώρα σε μήκος. Βοηθάμε λίγο με τα χέρια, είναι ελαστικό το ζυμάρι. Μετράω το μήκος και φτάνοντας στις διαστάσεις που χρειαζόμαστε, διπλώνω με αυτόν τον τρόπο και αφήνω στην άκρη. Και δουλεύω στις ίδιες διαστάσεις ακριβώς και άλλο ένα φύλλο. Δουλεύουμε πρώτο το φάρδος, δηλαδή 15 εκατοστά που πρέπει να είναι εδώ, και μετά αρχίζουμε και δουλεύουμε το μήκος. Όσο το ανοίγουμε, ανοίγει. Μόλις θα το ανοίξουμε στις διαστάσεις του πρώτου φύλλου, παίρνουμε λοιπόν το ένα φύλλο, ραδίζουμε λίγο με αραβοσιτέλαιο, σκεπάζουμε με το πρώτο φύλλο, με αυτό το τρόπο, τεντώνουμε λιγάκι, βάζω κατά μήκος τη γέμισή μου, μπόλικη, φτιάχνουμε λιγάκι με τα χέρια, διπλώνουμε και κλείνουμε με αυτό το τρόπο. Το ισιώνουμε και μεταφέρουμε την πίτα μέσα στο ταψί. Με το ίδιο τρόπο φτιάχνουμε όλα τα υπόλοιπα. Πρώτο με τα δάχτυλα, του δίνουμε ένα σχήμα παραλληλόγραμμο, ανοίγουμε το φάρδος του και αρχίζουμε και ανοίγουμε προς το μήκος. Διπλώνουμε, βάζουμε στην άκρη, ανοίγουμε το επόμενο. Έτοιμο, ραδίζω, σκεπάζω με το πρώτο φύλλο, βάζω τη γέμιση, κλείνω και το ρολάρω. Μεταφέρω στο ταψί, δίπλα στο άλλο και με αυτόν τον τρόπο συνεχίζω όλα τα υπόλοιπα. Χαράζουμε την πίτα,
και την μοιράζουμε δηλαδή στα κομμάτια. Την αλήφω. Και μπαίνει η πίτα μας στο φούρνο. 160 βαθμούς στον αέρα για 50-55 λεπτά. Και καλή μας επιτυχία. Πέρασε μία ώρα και βγάζουμε και ειδού το αποτέλεσμα μετά από μία ώρα. Μεταφέρω την πίτα στη σχάρα, μεταφέρω πάνω στο ξύλο, χωρίζω τα κομμάτια και τα κόβω. Ακούτε πόσο τραγωνό είναι, έτσι. Πόσο ωραίο είναι. Και φυσικά το δοκιμάζω. Πολύ ωραία. Έχει φως πολύ εδώ και δεν φαίνεται το πραγματικό χρώμα. Είναι χρυσαφί. Φανταστικό. Τραγανό απ' έξω και πατάτα αφρός μέσα με απίθανη γεύση. Απίθανη. Κόλλα 5. Κόλλα 5 Αλβίνα, μπράβο σου. Μπράβο. Το καλύτερο. Και πάμε να τα πούμε. Για την σημερινή μας συνταγή χρειαστήκαμε για το ζυμάρι μας περίπου 600 γραμμάρια αλεύρι για όλες τις χρήσεις, 3 κουταλιές της σούπας ελαιόλαδο, 3 κουταλιές της σούπας ξύδι, 1 κουταλάκι του γλυκού αλάτι, 1 μπουκαλάκι σουρωτή 250 ml, λίγο ηλιέλαιο για ράδισμα των φύλλων. Και για τη γέμισή μας χρειαστήκαμε περίπου 1 κιλό πατάτες μεσαίες, 2 ξερά κρεμμύδια και 1 ματσάκι χλωρό κρεμμυδάκι, μισό ματσάκι άνηθο, 1 κουταλάκι του γλυκού αλάτι, μισό κουταλάκι του γλυκού μαύρο πιπέρι, μισό κουταλάκι του γλυκού ρίγανη, μισό κουταλάκι του γλυκού κουρκουμά προαιρετικά, 1 κουτάλι της σούπας μουστάρδα απαλή και ελαιόλαδο για το τσιγάρισμα. Άλλο ένα αριστούργημα. Νηστίσιμο, χορταστικό, με φανταστική γεύση, πολύ τραγανό απ' έξω και πάνω και κάτω, ωραίο φύλλο μας βγήκε και πολύ τρυφερή πατάτα μέσα. Λίγο μπελαλίδικο από την άποψη ότι θέλει το χρόνο του, να λέμε και αυτό. Δεν είναι γρήγορο, έτσι είναι σαν να φτιάχνετε μία πίτα κανονική, πατατόπιτα, που ανοίγετε φύλλο κτλ. Απλά το κάνετε λιγάκι σε άλλο στυλ, δηλαδή το κάνετε κομματάκια μικρά, τέτοια ας πούμε, ρολάκια. Ωστόσο, μία φορά στα τόσο μπορούμε να το φτιάξουμε, να το απολαύσουμε, άλλωστε ξέρουμε ότι είναι δημιουργία η κουζίνα, έτσι, το να μαγειρεύεις. Άλλο είναι τα φαγητά συνηθισμένα που κάνουμε κάθε μέρα. Λοιπόν, και άλλο είναι μια στα τόσο να φτιάξουμε μια πατατόπιτα
πόσο μάλλον τώρα που είναι η περίοδος της νηστείας. Λοιπόν, τι έχω να πω. Το φύλλο λίγο με πέδεψε, θα σας πω γιατί. Πρώτο, μάζευε πολύ, το άφηνα, αλλά έχει να κάνει και με θερμοκρασία. Αν η θερμοκρασία μέσα στο δωμάτιο, μέσα στη κουζίνα σας, είναι λιγότερη από 25 βαθμούς, 24, 23 εκεί, λοιπόν, το φύλλο δεν προλαβαίνει να χαλαρώνει, δηλαδή, καταλάβατε, και είναι λίγο πιο σφιχτό, δηλαδή κάνει μία... δεν έχει τόση πολύ ελαστικότητα και μαζεύει, έχει αντίσταση. Εντάξει, παρόλα αυτά το άνοιξα, το είδατε και μια χαρά μου βγήκε. Το θέμα είναι ότι χρειάστηκα λίγο παραπάνω χρόνο από ό,τι θα χρειαζόμουν το καλοκαίρι. Το καλοκαίρι μέσα σε 2 λεπτά, αυτά ανοίγουν και με τα χέρια πολύ ωραίο. Πολλές φορές δεν χρειάζεται ούτε ο πλάστης. Τώρα, για το αλεύρι που χρησιμοποίησα είναι κούλα, λοιπόν, για όλες τις χρήσεις και οποιοδήποτε αλεύρι για όλες τις χρήσεις θα πάρετε στο σούπερ μάρκετ, το ίδιο καλά πιτάκια θα σας βγουν. Μετά, η γέμιση. Πατάτες, έβαλα λίγο παραπάνω πατάτες, μου βγήκανε, αλλά το έβαλα στο ψυγείο. Θα βάλω λίγο αλεύρι μεθαύριο, αύριο μάλλον, και θα κάνω πατατοκροκέτες μια χαρά. Και εσάς σας συνιστώ, αν θα σας μείνει η γέμιση, θα βάλετε λίγο αλεύρι, μπορείτε, αν νηστεύετε δεν θα βάλετε τυρί, αν δεν νηστεύετε μπορείτε να βάλετε ένα τυρί και ένα αυγό μέσα, θα το ανακατέψετε και θα το ψήσετε στο φούρνο σε λαδόκολλα και φθεδάκια. Λοιπόν, μπορείτε αντί για άνηθο να βάλετε μαϊντανό. Μπορείτε να μην βάλετε καθόλου κουρκουμά, αλλά είναι ωραίο με κουρκουμά και πολύ ελαφριά γεύση, δεν είναι τόσο έντονο όσο είναι το κάρι. Λοιπόν, και πόση ώρα το έψινα. Λοιπόν, βλέπετε ότι είχα βάλει από πάνω λίγο λαδάκι και μου βγήκε ένα χρώμα χρυσαφένιο, αλλά όχι τόσο έντονο χρυσαφί όσο όταν το αλήφουμε με αυγό ή με το γάλα. Αλλά εφόσον φτιάχνουμε νηστίσιμα, λίγο λαδάκι και μια χαρά είναι. Λοιπόν, και δεν χρειάζεται να είναι και πάρα πολύ σκούρα, μια χαρά είναι. Λοιπόν, ψήνουμε στους 160 βαθμούς στον αέρα για περίπου 55-60 λεπτά, αναλόγως στο φούρνο που έχετε. Λοιπόν, από αύριο εύχομαι σε όλους καλό μήνα, καλό Δεκέμβρη να έχουμε και αρχίζουμε τα χριστουγεννιάτικα μαγειρέματα. Λοιπόν, πιστεύω ότι θα σας αρέσει αυτό που σας έχω ετοιμάσει, αυτό που έχω προγραμματίσει, δεν τα έχω ετοιμάσει ακόμα. Λοιπόν, και αν φτάσατε μέχρι εδώ και σας άρεσε το περιεχόμενο, λοιπόν, μην ξεχάσετε να βάλετε like, μην ξεχάσετε να μου γράψετε σχόλιο, εγγραφή όποιος δεν είναι εγγεγραμμένος και πάρτε το βίντεο και να το μοιράζεστε στο social. Λοιπόν, και μην ξεχνάμε που είμαστε στο Melody of Tears with Albina, Πελοπίδο το κοτέτσιτο και τη Λίζα. Πού είναι η Λίζα? Πού είναι η Λίζα? Έλα να σε δουν τα κορίτσια, πήραμε καινούριο pullover, είναι το δέντρο μου, πήρα καινούριο pullover, κάτσε καλέ. Λοιπόν, το έχω παραγγείλει από το Pet City και μου το φέρανε στο σπίτι. Pet City μου το φέρανε στο σπίτι. Τι θέλεις καλέ? Να μου είστε καλά, καλή εβδομάδα και καλό μήνα. Γεια σας.